Έτοιμος ο Κουνούπης. Τζουμαρού, εμπρός! Είσαι πανέξυπνος, Κουνούπη! Τον έπιασε! Μαμού! Αυτός ο ηλίθιος ο Σανσίρο δεν αξίζει τη φήμη του. Τα αισθητήρια όργανα του Κουνούπη ποτέ δεν δίνουν πλήρη εικόνα του αντίπαλου. Εστιάζονται μόνο στις κλειδώσεις. Λάδι τρέχει από το Τζουμαρού. Είναι άσχημα. Τρέξε από ζωσότα. Τρέξε από ζωσότα. Τι είπες? Ο Σανσίρο σε αγώνα στην πλατεία? Αυτό είναι ηλίθιο. Οι μπαταρίες του Τζουμαρού αδυνατίζουν όταν δεν παλεύει. Ναι, είναι για να ευκολύνεται το σύστημα φόρτισης. Τότε ο Τζουμαρού είναι λέω, προς το παρόν. Είναι σε θέση να παλέψει. Πάμε όλοι. Δεν κρατιέμαι. Μπαταρία! Το ξέρω, Τζουμαρού! Είσαι όμως αρκετά δυνατός για να νικήσεις αυτό το βλάκα! Μα δεν ξέρεις, Σανσίρο! Ο Κουνούπης πετά σαν πεταλούδα και τσιμπά σαν σφίγγα. Τώρα βλέπεις γιατί ο Κουνούπης είναι στην τάξη των υφτάμενων νεαρών. Αγούρια! Οι υφτάμενοι νεαροί είναι παιδιάστικα πράγματα! Θα τον κανονίσω! Θα το δεις τώρα σύντομα! Δεν έπρεπε να το κάνουμε αυτό. Τον έπιασε εκεί που τον ήθελα. Η γλυκή ψαχτυπά τη σκληράδα. Τεχνική θανάτη. Κουνούπη σύνθλιψε. Τζουμαρού! Οι κλειδώσεις του Τζουμαρού καταστράφηκαν από τον Κουνούπη. Μετά έβαλε κι άλλη δύναμη. Τους έκανε σκληρούς και δυσκίνητους. Ήταν σαν να με παρακαλούσες να τον καταστρέψω. Μου έδωσες την ευκαιρία να νικήσω τον πρωταθλητή σου.